Αυτός είναι το rebound από το Φώτσι και οι προϋποθέσεις ευνηδιασμού του Παναθηναϊκού με τον Πέκοβιτς που μπροστά από τον Τσίλβερς θα Εύκολα ο Σπανούλης και στη δεύτερη ο Νίκολας και εκεί στα πόδια είναι προβληματική η κατάσταση στα μαρκαρίσματα. Εδώ ο Παναθηναϊκός. Ωραία πάσα για τον Πέκοβιτς. Ο Πέκοβιτς προσφυγείται. Φωνάζουν για βήματα. Ο Μπράντοβιτς Αργύρη, γιατί τώρα ο Μπατίστ μπορεί να κυνηγήσει τον Μπουρούση στο τρίποντο που δεν μπορούσε ο Πέκοβιτς. Για Σκεβίτσιους. Ρισκάρουν τον Τσίλντρος, τον αφήνουν και φεύγει από την αδύνατη πλευρά και κλείνουν μέσα. Κάνει μια συνεργασία συνέχεια σε όλο το πρωτάθλημα ο Παπαλουκάς με τον Βούισιτς. Εδώ ο Γκριν δεν πήρε το φάουλ που ζήτησε. Η μπάλα. Ο Τσίλντρος τον παρακολουθεί. Ο Πέκοβιτς στο σκριν. Ο Σπανούλης με τον Φώτσι. Τον Περπέρογλου που είναι η άθοδο, κοίταξε τον Περπέρογλου. Πόσο βαθιά πάει, αφήνει τον Τσίλντρος. Μα είναι λογικό. Βλέπει την παγίδα. Στο τρίποντο όλοι οι προπονητές. Σπανούλης. Βήματα από τον Πέκοβιτς. Νίκολας. Πέκοβιτς με τον Μπουρούση. Και με φάουλ. Φάουλ τον Μπουρούση στον Πέκοβιτς. Να ο Μπουρούση εδώ απορεί για το στήριγμα του σκηνά. Για να δούμε. Το Γκριν. Μπροστά από τον Νίκολα. Βλέπετε το άμυνα του Νίκολα στον Γκριν που κάνει τώρα φάουλ. 53 δευτερόλεπτα πριν από το τέλος και έχει και. Ξέρεις γιατί σημαίνει άκομη αυτό? Γιατί λείπει ο Μπουρούση. Θα κάνει ένα πολύτιμο break, διότι αν σπάσει στο πρώτο μάτς στην έδρα η ψυχολογία γυρίζει φυσικά ανάποδα υπέρ. Η γρηγορότερη κίνηση της ομάδας συνολικά. Ο Μπουρούση θα γυρίσει. Είναι βαρύ το σχήμα αυτό δηλαδή. Αλλά Ο ψάχνει λύση στην επίθεση που είναι το πιο σημαντικό. για Σικεβίτσι. Τώρα το σκορ το τραβάγανε μόλις 5. Τσίλβερς. Ήταν φάουλ τώρα η φάουλ και αφήνει. Διαμαντίδης. Πέκοβιτς. Το καλάθι, ίδια πράγματα από τον Παναθηναϊκό. Αυτή είναι σωστή επιλογή βέβαια του Παπαλουκά να πάει στο δίποτο έτσι. Νομίζω υπάρχει φάουλ από το Γιασικεβίτσι. Θα το ξαναδούμε.